Ορίζονται όταν όμως κάνουν και μαθητική, μαγικές πανέλαβε την κατάσταση εργασίας και το κρατεί χάρη του μαγνητικά. Δύο, με επαγωγή. Ο μαγνήτης το τι και τότε. Μαγνήτης είναι πολλά σώματα μεταλλικά. Μήπως το μέταλλο είναι αυτά που έχουν την ιδιότητα. Τώρα δεν είναι... Αυτή που πάθαμε. Τα δύο γίναν τρία. Α, δεν ξέρω. Ακριβώς από ποιο μέταλλο είναι, θα δω μου τουλάχιστον. Λοιπόν, με επαγωγή. Εστιάζουμε, μπορεί να είναι και τέτοιο, πάλι μας πρόσωπο, πρέπει να το πάνω να το είδες και μέσα στα περίοδο. Έχει πολλά μέταλλα. Έχει... Δεν ξέρω. Όχι, έχει ψηλοπυρήνη, έχει μαγνητική. Δεν είναι μαγνητική. Το μαγνητική στο ρηχτό το βρίσκουμε έτοιμο και έχει τις ιδιότητες. Μπορεί να είναι πολλά πράγματα, δεν το ξέρω. Μπορεί να γράφει, θα πάω να δω. Γιατί το είδα είχε και μορφή περίεργη μέσα. Λοιπόν, με επαγωγή. Εστιάζουμε ένα κομμάτι του κυρού κοντά σε έναν ισχυρό μαγνήτη και παρατηρούμε ότι ο σύγκριος δεν είναι τα μηνύματα του κυρού που βρίσκονται κοντά του. Άρα και από μακριά.